Φίλοι των επιτραπέζιων παιχνιδιών, σας καλωσορίζουμε στο κανάλι μας Επιτραπεζομάνια. Ονομάζομαι Μαριλένα και μαζί με τον Μάνο θα σας παρουσιάζουμε διάφορα επιτραπέζια παιχνίδια. Αν αγαπάτε κι εσείς τα επιτραπέζια παιχνίδια, μείνετε συντονισμένοι στο κανάλι μας. Για πρώτο επιτραπέζιο παιχνίδι, αποφασίσαμε να σας παρουσιάσουμε το Sushi Go, το οποίο κυκλοφόρησε πριν λίγο καιρό από την Γκάιζα. Αν σας αρέσει το σούσι, είμαι σίγουρη ότι θα λατρέψετε αυτό το παιχνίδι. Σκοπός του οποίου είναι να αρπάξετε τους καλύτερους συνδυασμούς πιάτων από τους αντιπάλους σας. Θα ξεκινήσω να σας λέω για το παιχνίδι, εξηγώντας σας τι κάνει κάθε μία από αυτές τις κάρτες. Ξεκινώντας με το σασίμι. Το σασίμι σας προσφέρει 10 πόντους εάν έχετε μαζέψει 3 σασίμι. Αν μαζέψετε 6 σασίμι για παράδειγμα, παίρνετε 20 πόντους και ούτω καθεξής. Πάμε τώρα στα Maki Rolls. Τα Maki Rolls μας νοιάζουν να μαζέψουμε όσο περισσότερα μπορούμε. Αυτός που στο τέλος του παιχνιδιού θα έχει μαζέψει τα πιο πολλά Maki Rolls παίρνει 6 πόντους. Αυτός που θα έχει μαζέψει τα αμέσως επόμενα σε αριθμό παίρνει 3 πόντους. Αν κάποιοι ισοβαθμίσουν, τότε μοιράζονται τους πόντους. Πάμε τώρα στο wasabi. Το wasabi από μόνο του είναι ένα χαρτί που δεν μας προσφέρει κάτι. Αν όμως μετά ακολουθήσει ένα νιγκίρι, τότε μας τριπλασιάζει τους βαθμούς του συγκεκριμένου χαρτιού. Για να σας δείξω εδώ. Εδώ έχουμε 3 νιγκίρι. Έχουμε το νιγκίρι με αυγό που μας προσφέρει 1 βαθμό από μόνο του, αλλά αν ακολουθήσει μετά από wasabi, μας τριπλασιάζει τους βαθμούς του. Οπότε κερδίσουμε 3 πόντους. Αν έχουμε μετά από wasabi ρίξουμε ένα νιγκίρι με σολομό που έχει 2 πόντους, τότε τριπλασιάζονται οι πόντοι και πάμε στους 6 πόντους. Και τέλος, αν ρίξουμε μετά από wasabi ένα νιγκίρι με καλαμάρι που έχει 3 πόντους από μόνο του, τότε πάμε στους 9 πόντους. Τα chopsticks τα ρίχνουμε και σε επόμενο γύρο, σε όποιον θέλουμε εμείς, φουνάζουμε sushi και παίρνουμε 2 κάρτες από τα χέρια μας αντί για 1. Και μετά τα chopsticks θα επιστρέφουμε πίσω στο χέρι μας. Τα τεμπούρα, αν έχουμε μαζέψει ένα σετ από 2 τεμπούρα, κερδίζουμε 5 πόντους. Αν έχουμε 4 τεμπούρα, κερδίζουμε 10 πόντους. Και πάει λέγοντας. Τα dumplings, όσο περισσότερα μαζεύουμε, τόσους περισσότερους πόντους μας προσφέρουν. Αν δηλαδή έχουμε ένα dumpling, κερδίζουμε 1 πόντο. Αν έχουμε 2, κερδίζουμε 3. Αν έχουμε 3, κερδίζουμε 6 και πάει λέγοντας όπως μας δείχνει η κάρτα εδώ. Τέλος, έχουμε τα γλυκά. Τα γλυκά μας προσφέρουν πόντους στο τέλος του παιχνιδιού και όχι στο τέλος του γύρου. Όποιος έχει τα περισσότερα γλυκά, κερδίζει 6 πόντους, ενώ όποιος έχει τα λιγότερα, του αφαιρούνται 6 πόντοι. Αν τώρα κάποια άτομα ισοβαθμίσουν, τότε μοιράζονται τους βαθμούς. Αν παίζετε ένα παιχνίδι το οποίο είναι με 2 παίκτες, δεν αφαιρείται στον παίκτη με τα λιγότερα γλυκά κανένας βαθμός. Έχουμε στήσει ένα παιχνίδι για 4 παίκτες. Έχουμε μοιράσει στον καθένα από 8 κάρτες και τώρα βλέπουμε τις δικές μου. Στην προκειμένη θα επιλέξω να κατεβάσω κλειστό μπροστά μου το wasabi. Το ίδιο κάνουν και οι παίκτες, επιλέγουν δηλαδή ο καθένας την κάρτα που θέλει και την τοποθετεί κλειστή μπροστά του. Μόλις ολοκληρωθεί η διαδικασία, ανοίγουμε τις κάρτες και βλέπουμε τι έχει επιλέξει ο καθένας. Στη συνέχεια, δίνω τις κάρτες που έχω στα χέρια μου στον παίκτη που βρίσκεται στα αριστερά μου. Αντίστοιχα κάνουν και οι υπόλοιποι. Το παιχνίδι συνεχίζεται μέχρι να τελειώσουν οι κάρτες όλων των παικτών. Όταν ολοκληρωθεί ο γύρος, γράφουμε σε ένα χαρτί τους πόντους που έχει μαζέψει ο κάθε παίκτης. Το παιχνίδι τελειώνει όταν ολοκληρωθούν 3 γύροι. Νικητής είναι αυτός που έχει μαζέψει τους περισσότερους βαθμούς. Αν σας άρεσε το παιχνίδι μας, κάντε subscribe στο κανάλι μας και συνεχίστε να βλέπετε τα επιτραπέζια παιχνίδια που θα σας δείχνουμε. Ευχαριστούμε πολύ!